Πάμε. Μπορεί οι κούρσες ταχύτητας του υποδρόμου να μας μαγεύουν. Μπορεί οι κούρσες ταχύτητας του υποδρόμου να μας μαγεύουν, ωστόσο υπάρχουν κι άλλα είδη αγώνων με πρωταγωνιστές τα άλογα. Λοιπόν, μπορεί οι κούρσες ταχύτητας του υποδρόμου να μας μαγεύουν, ωστόσο υπάρχουν κι άλλα είδη αγώνων. Κυρίες και κύριοι, στην ηλεκτρονική διεύθυνση megatv.com/μεγαγεγονότα μπορείτε να βρείτε και να παρακολουθείτε καθημερινά τα δελτία του Μέγκα, όπως και τις τελευταίες εξελίξεις από την Ελλάδα και τον κόσμο. Επόμενη ενημέρωση στις 5:25. Καλό σας απόγευμα. Πάμε να δούμε και ερχόμαστε μετά να τα σχολιάσουμε. Μπορεί οι κούρσες ταχύτητας του υποδρόμου να μας μαγεύουν, ωστόσο υπάρχουν κι άλλα είδη. Τα θέλω αυτά. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον ντρεσάζ, δηλαδή την ιππική δεξιοτεχνία. Καλά, καλά. Έλα ρε Φράγκη. Σήμερα θα μιλήσουμε... Καταρχήν δεν κάτσαμε καλά και Κάντε ρε παιδιά. Όχι σωστά. Δεν κράξαμε καλά και λόγουλο. Γιατί φοράς την μπλούζα του μπάσκετ ρε. Ακολουθήσαμε τον Πρωθυπουργό, ο οποίος έφτασε στη Βουλή. Ο Πρωθυπουργός εδώ στο Κοινοβούλιο, χαμογελαστός, πέρασε μέσα στην Ολομέλεια, σε λίγο ξεκινάει η διαδικασία. Να σας πω ότι καθώς ανέβαινε τα σκαλιά εδώ της Βουλής, Μπορεί οι κούρσες ταχύτητας του υποδρόμου... Σήμερα θα μιλήσουμε για τον ντρεσάζ. Θα μου φάει το αυτή. Εντάξει ρε μ***, εντάξει. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον ντρεσάζ, την ιππική δεξιοτεχνία. Αυτό μου λείπει τώρα. Μπορεί οι κούρσες ταχύτητας του υποδρόμου να μας συναρπάζουν. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον ντρεσάζ, την ιππική δεξιοτεχνία. Έπρεπε ρε να με τραβήξεις την ιππική δεξιοτεχνία. Όχι, όχι. Πατάς εδώ. Προσπάθησα να κάνω και πριν. Πάτα και την άλλη. Κάθεσαι πολύ χαλαρά, πολύ ίσια. Λοιπόν, θα πω τα θέματα έτσι. Θα πάω εκεί κοντά στον πάγκο. Λοιπόν, ακούστε με. Σε λίγο θα έρθει στην παρέα μας ο Παύλος Κοντογιαννίδης. Λοιπόν, κάτσε να πάω στη θέση. Πάρα πολύ μου αρέσει αυτό.
κρατάμε εδώ δεμένο. Τελεπούρι. Πέλα, για ποιο πότε έγινε παρέα. Σε κρατάμε. Τι ωραία. Αυτά στα πίσω είπε. Έπεσε. Γιατί έκασες εκεί? Φαίνεται τα κουμπιά μου. Για πες λίγο, έχεις κάνει επέμβαση? Ναι, έχω κάνει σκολικοειδίτιδα. Και δεν γίνεται μετά μία... Και είμαι κι εγώ το σηματάκι. Ήμουνα από τα θύματα της καλής διατροφής στη σχολή.